Θα μετανιώσεις αν πάρεις ηλεκτρικό αυτοκίνητο στην Ελλάδα? Ακόμα και με το νέο πρόγραμμα της κυβέρνησης που θα πληρώνεις το πολύ 150 ευρώ το μήνα? Σε αυτό το βίντεο θα δούμε όλα τα υπέρ και τα κατά της ηλεκτροκίνησης για να πάρεις τη σωστή απόφαση. Ηλεκτρικό με 150 ευρώ το μήνα? Όχι, δεν είναι καθυστερημένο πρωταπριλιάτικο αστείο. Λίγο μετά τα μέσα Μαρτίου του 2026, η κυβέρνηση ανακοίνωσε το κοινωνικό leasing, ένα πρόγραμμα σχεδόν 175 εκατομμυρίων ευρώ. Στόχος του είναι να βοηθήσει γύρω στα 12.500 κοινωνικά ασθενή νοικοκυριά να πάρουν με leasing ένα καινούριο ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Ο κύριος άξονας του προγράμματος περιλαμβάνει ένα μηνιαίο μίσθωμα που μαζί με τον ΦΠΑ δεν θα ξεπερνά τα 150 ευρώ. Η μέση ενίσχυση ανεδικαιούχο θα είναι 13.000 ευρώ για τετραετή μίσθωση. Επιπλέον περιλαμβάνει 2.000 ευρώ αύξηση της ενίσχυσης για άτομα με αναπηρία και άλλα 500 ευρώ επιδότηση για την αγορά οικιακού φορτιστή. Οι δικαιούχοι του κοινωνικού leasing θα κληθούν να επιλέξουν το νέο τους αυτοκίνητο από μια δημόσια λίστα που θα περιλαμβάνει τα πιο οικονομικά ηλεκτρικά αυτοκίνητα της αγοράς. Μην περιμένεις δηλαδή οι δρόμοι να γεμίσουν με νέα Τέσλα. Βέβαια, θα τηρηθούν εισοδηματικά κριτήρια για την επιλογή των δικαιούχων. Επειδή οι βαθμίσεις των κριτηρίων δεν είναι και λίγες, θα τις δείτε στην οθόνη. Πάντως, αν δεν πληρείς τα εισοδηματικά κριτήρια, τσέκαρε τον τρίτο κύκλο του προγράμματος «Κινούμε ηλεκτρικά». Μπορεί να τσιμπήσεις επιδότηση από εκεί. Αναμένεται να δοθούν 289 εκατομμύρια σε 14.000 πολύ μικρές επιχειρήσεις που επιθυμούν να αποκτήσουν ηλεκτρικό όχημα. Στην οθόνη θα δείτε και τα αντίστοιχα ποσοστά της επιδότησης επαγγελματικών οχημάτων. Οπότε, όταν ανοίξει η πλατφόρμα, ρίξτε μια ματιά. Είτε είστε ιδιώτες είτε επαγγελματίες, μπορεί να δικαιούστε επιδότηση. Τη στιγμή που γράφουμε αυτό το σενάριο, δεν έχει ανακοινωθεί κάποια συγκεκριμένη ημερομηνία. Είναι η ηλεκτροκίνηση το μέλλον της αυτοκίνησης? Ο νούμερο ένα λόγος που ο Elon Musk είναι ο πλουσιότερος άνθρωπος αυτή τη στιγμή στον κόσμο είναι φυσικά η Τέσλα. Ενώ δεν ήταν η πρώτη επιχείρηση που δημιούργησε ηλεκτρικό αυτοκίνητο, ήταν σίγουρα εκείνη που τα έκανε δημοφιλή και ανάγκασε τις περισσότερες συμβατικές αυτοκινητοβιομηχανίες να παράγουν τα δικά τους ηλεκτροκίνητα μοντέλα. Για την ιστορία, η πρώτη εταιρεία που κυκλοφόρησε ηλεκτρικό αυτοκίνητο για χρήση στο δρόμο ήταν η General Motors το 1996. Το μοντέλο ονομαζόταν EV1 και ήταν ένα διθέσιο κουπέ. Όμως, για μια σειρά από λόγους, τους οποίους δεν θα αναλύσουμε σε αυτό το βίντεο, η General Motors έθεψε το EV1 και μιλάμε κυριολεκτικά. Παρήγαγε μόνο 1117 μοντέλα και τα περισσότερα από αυτά τα ανακάλεσε, τα κατέστρεψε και τα έθαψε στην έρημο. Όσα διασώθηκαν από τη σφαγή, αποσύρθηκαν από τους δρόμους και κατέληξαν να κοσμούν πανεπιστήμια και μουσεία. Τη στιγμή που γράφουμε αυτές τις γραμμές, η Τέσλα έχει κεφαλαιοποίηση αγοράς που ξεπερνάει το 1,5 τρισεκατομμύριο δολάρια. Η General Motors, που περιλαμβάνει ιστορικές μάρκες όπως η Chevrolet, Buick και Cadillac, έχει κεφαλαιοποίηση αγοράς γύρω στα 75 δισεκατομμύρια. Είναι να αναρωτιέσαι τι θα γινόταν αν είχε επιμείνει στην ηλεκτροκίνηση, αντί να εγκαταλείψει το EV1. Πάντως, τα χνάρια της Τέσλα ακολουθούν και νεότερες αυτοκινητοβιομηχανίες, που εξειδικεύονται στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Εταιρείες όπως η Li Auto, XPeng, Rivian, NIO, VinFast, Lucid και Polestar. Αν πιστεύεις πως η ηλεκτροκίνηση είναι το μέλλον, ίσως αξίζει να επενδύσεις σε αυτές. Πλέον μπορείς να το κάνεις από την άνεση του καναπέ σου με το κινητό σου, μέσω της Freedom 24. Και θα σου δείξω ακριβώς πώς να το κάνεις. Αρχικά, αν θες να ξεκινήσεις με ένα ωραίο μπόνους, πάτα το δικό μας σύνδεσμο στην περιγραφή ή το πρώτο σχόλιο. Το μόνο που θα χρειαστείς για τη δωρεάν εγγραφή σου είναι η ταυτότητά σου, μία selfie για ταυτοποίηση, ένα λογαριασμό 10 στο όνομά σου και σε λίγα λεπτά είσαι έτοιμος. Η πλατφόρμα της Freedom 24 είναι πλήρως εξελληνισμένη και έχει υποστήριξη στα ελληνικά. Επίσης, στην περιγραφή θα βρεις ένα αναλυτικό μας βίντεο, στο οποίο θα δεις όλες τις λειτουργίες και τα μυστικά της πλατφόρμας. Από το να βάλεις χρήματα στο λογαριασμό σου, μέχρι να αγοράσεις όποιο επενδυτικό προϊόν επιθυμείς. Μάλιστα, με την προσφορά Welcome, μπορείς να έχεις δώρο μέχρι και 20 μετοχές, αξίας 3 έως 800 δολαρίων κάθε μία, ανάλογα με το πόσα χρήματα θα βάλεις στο δικό σου λογαριασμό της Freedom 24. Δες στην περιγραφή τους αναλυτικούς όρους και προϋποθέσεις.
Τόσο απλό είναι λοιπόν να μπει στον κόσμο των επενδύσεων. Και μπορείς να το κάνεις με ένα μοναδικό extra bonus από το δικό μας link στην περιγραφή και το πρώτο σχόλιο. Σήμερα, ακόμα και στην Ελλάδα, υπάρχουν πολλές επιλογές για ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Και για τους δικαιούχους του κοινωνικού leasing, ενδεχομένως να είναι ιδιαίτερα προσιτό. Ίσως όμως αναρωτιέσαι, είναι ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο η κατάλληλη επιλογή για εσένα και τις δικές σου ανάγκες? Ας δούμε τα υπέρ και τα κατά. Τα υπέρ της ηλεκτροκίνησης. Το μεγαλύτερο υπέρ της ηλεκτροκίνησης είναι το πόσο λιγότερο μολύνει το περιβάλλον. Αστιεύουμε φυσικά. Είναι και αυτό ένα από τα υπέρ και θα το αναλύσουμε στην πορεία. Το πιθανότερο όμως είναι πως δεν πρόκειται για αυτό που πραγματικά σε καίει. Για τον περισσότερο κόσμο, μακράν το μεγαλύτερο υπέρ της ηλεκτροκίνησης είναι το πόσο χαμηλότερο είναι το κόστος της χρήσης σε σύγκριση με ένα θερμικό αυτοκίνητο. Για πιο συγκεκριμένα νούμερα, φτιάξαμε τον πίνακα που βλέπετε στην οθόνη. Την εποχή που οι τιμές των υγρών καυσίμων έχουν φτάσει σε επίπεδα ρεκόρ, το κόστος κίνησης με ηλεκτρικό αυτοκίνητο είναι 3 ακόμα και 4 φορές μικρότερο. Σημειώνουμε πως η μέση μεικτή κατανάλωση ενός καινούργιου θερμικού αυτοκινήτου στη χώρα μας υπολογίζεται περίπου στα 5,2 λίτρα καυσίμου ανά 100 χιλιόμετρα. Όμως, το 80% των οχημάτων που κινούνται στην Ελλάδα είναι ηλικίες μεγαλύτερες των 10 ετών. Το 2010, η μέση κατανάλωση στην Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν στα 6,7 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Και φυσικά, τα οχήματα με διαφορετικό καύσιμο δεν έχουν την ίδια κατανάλωση. Για αυτούς τους λόγους θεωρούμε πως είναι αρκετά ρεαλιστική μία μέση μεικτή κατανάλωση 8 λίτρων βενζίνης, 6 λίτρων ντίζελ και 10 λίτρων υγραερίου κίνησης ανά 100 χιλιόμετρα. Όσον αφορά τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, η μέση κατανάλωση που αναφέρει η Electric Vehicle Database είναι οι 19 κιλοβατόρες ανά 100 χιλιόμετρα. Τις τιμές των υγρών καυσίμων τις συμπληρώσαμε από το παρατηρείο καυσίμων του Υπουργείου Ανάπτυξης, την ημέρα που γράφτηκαν αυτές τις γραμμές. Την τιμή της κιλοβατόρας τη βρήκαμε από τη ΔΕΗ. Βέβαια, θα ήταν παράληψη να μην αναφέρουμε πως ορισμένοι συμπολίτες μας έχουν μηδενικό κόστος ανά κιλοβατόρα. Αν ήσουν ήδη συνδρομητής στο κανάλι μας, πιθανώς να είδες το πρόσφατο μας βίντεο για το φαινόμενο της ρευματοκλοπής και πώς τελικά την πληρώνουμε όλοι οι υπόλοιποι. Αν δεν είσαι συνδρομητής, τα φώτα είναι αναμένουν στο ρετυρέ, αλλά μέσα δεν βρίσκεται κανείς. Πάτα τώρα την εγγραφή και ενεργοποιείς την καμπάνα για να λαμβάνεις ειδοποίηση για κάθε νέο βίντεο που ανεβάζουμε. Και αν θες να βλέπεις τα βίντεό μας πρώτος από όλους, μπορείς να γίνεις μέλος στο κανάλι μας. Από μόλις 2 ευρώ το μήνα. Και θα έχεις και πρόσβαση στο αποκλειστικό μας Discord, μόνο για μέλη. Κάτι που βοηθάει ακόμα περισσότερο στη μείωση του κόστους της μετακίνησης είναι η ανάκτηση ενέργειας κάθε φορά που το αυτοκίνητο επιβραδύνει. Ουσιαστικά, ο ηλεκτροκινητήρας μετατρέπεται σε γεννήτρια, φορτίζοντας κατά ένα μικρό ποσοστό την μπαταρία. Οι νόμοι της φυσικής υπαγορεύουν πως δεν θα ανακτήσεις ποτέ περισσότερη ενέργεια από όσο συνολικά καταναλώνεις. Και στην πράξη είναι ένα σχετικά μικρό ποσοστό. Αλλά δεν πάβει να είναι δωρεάν ενέργεια. Στα συμβατικά αυτοκίνητα δεν υφίσταται τίποτα το αντίστοιχο. Σαν extra bonus, αυτό το σύστημα ανάκτησης ενέργειας μειώνει κατά πολύ και τη φθορά των φρένων. Και άρα το κόστος της συντήρησής τους. Μιας και αναφερθήκαμε στη συντήρηση, οι ηλεκτροκινητήρες έχουν πολύ λιγότερα κινούμενα μέρη από τους κινητήρες εσωτερικής καύσης και δεν χρειάζονται λιπαντικό για να λειτουργήσουν. Με άλλα λόγια, δεν χρειάζονται αλλαγές λιπαντικού και φίλτρου λαδιού. Οι μόνοι έλεγχοι που χρειάζονται και το ενδεχόμενο κόστος συντήρησης αφορά ελαστικά, φρένα και μπαταρία. Ναι, τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα διαθέτουν και ξεχωριστή μπαταρία των 12V, όπως και τα θερμικά. Η μπαταρία του ηλεκτροκινητήρα είναι υψηλής τάσης και χρησιμοποιείται μόνο για την κίνηση. Δεν μπορεί να τροφοδοτεί τα φώτα, τους ιαλοκαθαριστήρες, τη multimedia οθόνη και τις λοιπές μικρολειτουργίες του οχήματος. Με άλλα λόγια, αν έχεις ηλεκτρικό αυτοκίνητο και αποφορτιστεί η 12V μπαταρία, το όχημα δεν θα ξεκινήσει όπως ακριβώς και τα βενζινοκίνητα. Άρα, μπορεί να μείνεις από μπαταρία ακόμα και αν έχεις φορτισμένη την μπαταρία κίνησης. Το λες και ηρωνία. Να σημειωθεί πως τα πιο σύγχρονα ηλεκτρικά οχήματα έχουν και ξεχωριστό σύστημα ψήξης της μπαταρίας κίνησης. Το σύστημα αυτό πρέπει να ελέγχεται ξεχωριστά και σε κάποια μοντέλα πρέπει να αλλάξει το υγρό ψήξης μετά από ένα αριθμό χιλιόμετρων, ομολογουμένως αρκετά μεγάλο αριθμό. Τον έλεγχο αυτό ενδεχομένως να μην μπορεί να τον αναλάβει ο παλιός σου μάστορας. Ίσως να πρέπει να αναζητήσει κάποιον τεχνίτη που να έχει πιστοποίηση για οχήματα υψηλής τάσης. Βλέπουμε λοιπόν πως ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο σίγουρα θα ωφελήσει την τσέπη σου, σε σύγκριση με ένα συμβατικό.
Όμως τα πλεονεκτήματα δεν σταματούν εκεί. Αν σου αρέσει η έντονη οδήγηση, θα λατρέψεις την επιτάχυνση των ηλεκτρικών αυτοκινήτων. Ο ηλεκτροκινητήρας σου δίνει τη μέγιστη ροπή μόλις πατάς τον γκάζι. Τα ακριβότερα μοντέλα της Tesla κάνουν το 0-100 σε μόλις 2,3 δευτερόλεπτα. Αυτό είναι πιο γρήγορο και από την Bugatti Chiron, που θέλει 2,5 δευτερόλεπτα. Ακόμα όμως και σε προσιτά ηλεκτρικά αυτοκίνητα, θα έχεις σημαντικά καλύτερη επιτάχυνση από οποιοδήποτε ανάλογο θερμικό αυτοκίνητο. Ένα επίσης μεγάλο πλεονέκτημα είναι το πόσο πιο αθόρυβα είναι τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Ναι, ξέρω πως κάποιοι φανατικοί της αυτοκίνησης γουστάρετε να ακούτε τον ήχο του κινητήρα στις supercars. Πρέπει όμως να είσαι πραγματικά βλαμμένος για να σου λείψει η βαβούρα του κινητήρα σε ένα αυτοκίνητο που μπορείς ρεαλιστικά να έχεις στην κατοχή σου. Μάλιστα, τα ηλεκτρικά οχήματα είναι τόσο αθόρυβα που μπορεί να αποδειχτεί πρόβλημα. Ας πούμε, κάποιος πεζός να μην ακούει πως πλησιάζει ένα σχετικό όχημα όταν κινείται με χαμηλή ταχύτητα. Αυτός είναι ο λόγος που στις ΗΠΑ η νομοθεσία υπαγορεύει να εκπέμπουν κάποιο μηχανικό ήχο σε ταχύτητες κάτω από τα 30 χιλιόμετρα την ώρα. Τέλος, θα ήταν παράληψη να μην μιλήσουμε για το πόσο χαμηλότερη είναι η επιβάρυνση του περιβάλλοντος. Αρχικά, κάθε μεμονωμένο ηλεκτρικό όχημα έχει μηδενικές εκπομπές ρήπων. Σίγουρα, η παραγωγή του ηλεκτρισμού για τη φόρτιση του αυτοκινήτου επιβαρύνει το περιβάλλον. Όμως, αφενός, περιλαμβάνει και ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αφετέρου, η ενέργεια και παράγεται και αξιοποιείται πολύ πιο αποδοτικά σε σύγκριση με τα συμβατικά καύσιμα. Βέβαια, αν λάβουμε υπόψη την επιβάρυνση του περιβάλλοντος για την παραγωγή των μπαταριών, η κουβέντα αυτή ενδεχομένως να γίνει πιο πολύπλοκη. Όμως, ας μην κρυβόμαστε. Για το μέσο αγοραστή ηλεκτρικού αυτοκινήτου, το θέμα του περιβάλλοντος βρίσκεται πολύ χαμηλά στις προτεραιότητές του. Αν το σκέφτεται και καθόλου. Ενώ όμως τα περισσότερα πλεονεκτήματα της ηλεκτροκίνησης είναι αναμφισβήτητα, το ίδιο ισχύει και για τα μειονεκτήματα. Γιατί μπορεί να μετανιώσεις το ηλεκτρικό αυτοκίνητο? Μακράν το μεγαλύτερο μειονέκτημα της ηλεκτροκίνησης είναι ο ανεφοδιασμός. Δηλαδή, η φόρτιση στις μπαταρίες. Και αυτό είναι πρόβλημα τόσο όσον αφορά τη δυνατότητα, όσο και τον χρόνο. Για να έχεις το χαμηλότερο δυνατό κόστος μετακίνησης με ηλεκτρικό αυτοκίνητο, θα πρέπει να το φορτίζεις στο σπίτι σου, που δεν είναι εφικτό για όλους. Χρειάζεται να ζεις ή σε μονοκατοικία με γκαράζ ή σε κάποια πολυκατοικία που να υπάρχει πρόβλεψη για φόρτιση στις θέσεις του πάρκινγκ. Και αν δεν μιλάμε για νεόδμητη πολυκατοικία που να έχει προβλέψει για αυτό το σενάριο, σίγουρα δεν θα βρεις τέτοια παροχή στα εκτρώματα της αντιπαροχής. Αλλιώς, τι θα κάνεις? Θα τραβήξεις μπαλαντέζα που να βγαίνει από το παράθυρο και μερικούς ορόφους κάτω μέχρι το δρόμο? Αν και είμαι βέβαιος πως τουλάχιστον μερικοί ιδιοκτήτες έχουν κάνει ακριβώς αυτό. Ελλάδα είσαι αφού. Σε κάθε περίπτωση, αν φορτίζεις το ηλεκτρικό σου αυτοκίνητο από μία απλή μπρίζα, η διαδικασία είναι απελπιστικά αργή. Όπως διαβάζουμε, μία απλή οικιακή μπρίζα των 230 V μπορεί να φορτίσει με ισχύ 3 kW. Ανάλογα με τη χωρητικότητα της μπαταρίας του αυτοκινήτου σου, η πλήρης φόρτισή της μπορεί να ξεπεράσει τις 15 ώρες. Βέβαια, αυτό σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει πως θα θέλει το αυτοκίνητο κάθε μέρα 15 ώρες φόρτιση. Αυτός είναι ο χρόνος αν η μπαταρία βρίσκεται σε πολύ χαμηλή στάθμη και θέλεις να γεμίσει. Αν επιθυμείς ταχύτερη οικιακή φόρτιση, μπορείς να προχωρήσεις στην αγορά και την εγκατάσταση ενός οικιακού φορτιστή, ενός wallbox. Οι συσκευές αυτές για μονοφασική παροχή μπορούν να αποδώσουν ισχύ 7,4 kW. Σε αυτό το επίπεδο θα φορτίσουν πλήρως την μπαταρία του οχήματος μέσα σε ένα 8ωρο. Το κόστος των οικιακών φορτιστών ξεκινάει από μερικές εκατοντάδες ευρώ, χωρίς την εγκατάσταση. Φυσικά μπορείς να βρεις και πολύ πιο ακριβούς και ταχύτερους φορτιστές. Εκεί βέβαια θα πρέπει να είσαι σίγουρος πως η υποδομή του οχήματός σου υποστηρίζει ταχυφόρτιση. Εννοείται βέβαια πως η εγκατάσταση μιας τέτοιας συσκευής απαιτεί επαγγελματία ηλεκτρολόγο. Όχι, μην απευθυνθείς σε κάποιον θείο σου που απλά πιάνουν τα χέρια του και ξέρει από αυτά. Τι γίνεται όμως σε περίπτωση που η μπαταρία είναι ανησυχητικά χαμηλά και δεν είσαι οπουδήποτε κοντά στο σπίτι? Εκεί θα πρέπει να βρεις κάποιο σταθμό φόρτισης αυτοκινήτων. Και αυτό στην Ελλάδα δεν είναι ακριβώς εύκολο. Σύμφωνα με το Μητρό Υποδομών και Φορέων Αγοράς Ηλεκτροκίνησης, σε ολόκληρη την Ελλάδα υπάρχουν λιγότερα από 4.000 δημοσίως προσβάσιμα σημεία φόρτισης, εκ των οποίων γύρω στα 1.000 βρίσκονται στο νομό Αττικής. Fun fact, το ίδιο το Μητρό έχει επιλέξει ως αρκτικόλεξο το MiFi. Τα σχόλια δικά σας. Ακόμα και αν βρεις διαθέσιμο φορτιστή, θα πληρώσεις αρκετά ακριβότερα το κόστος του ρεύματος.
Αν στο σπίτι σου κόστιζε γύρω στα 20 λεπτά η κιλοβατόρα, σε δημόσιο φορτιστή να υπολογίζεις από 35 μέχρι και 60 λεπτά. Έως και τριπλάσια τιμή. Τα καλά νέα όμως είναι πως αν το αυτοκίνητό σου υποστηρίζει ταχεία φόρτιση και βρεις τον κατάλληλο ταχυφορτιστή, η μπαταρία σου θα γεμίσει εξαιρετικά γρήγορα. Από σχεδόν άδεια μπορείς να φτάσεις σε 80% φόρτιση μέσα σε μόλις 20 λεπτά. Σίγουρα παίρνει σημαντικά περισσότερο χρόνο από όσο χρειάζεται για να γεμίσει το ντεπόζιτο σε ένα θερμικό αυτοκίνητο, που τυπικά είναι λιγότερο από 2 λεπτά. Και υπάρχουν συνολικά ασύγκριτα λιγότεροι ταχυφορτιστές σε σύγκριση με βενζινάδικα. Αν όμως βρεις, τουλάχιστον δεν θα χρειάζεται να περιμένεις με τις ώρες. Αυτό το γεγονός κάνει τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα γενικά κατάλληλα για εκδρομές, ακόμη και μονοήμερες. Εκτός αν οργανωθείς εξαιρετικά καλά στο να βρεις ταχυφορτιστές στα κατάλληλα σημεία που θέλεις να κάνεις στάσεις. Που, ακόμα και αν το καταφέρεις, είναι αρκετά περιοριστικό. Βέβαια, πρέπει να τονίσουμε και το θέμα της φθοράς της μπαταρίας. Όπως ακριβώς συμβαίνει στο κινητό σου, έτσι και η μπαταρία του αυτοκινήτου φθύρεται με κάθε κύκλο εκφόρτισης και φόρτισης. Και όταν φτάσει στο σημείο να μην σε καλύπτει πλέον, το κόστος για την αντικατάστασή της δεν θα αρέσει καθόλου στην τσέπη σου. Η τιμή της μπαταρίας υψηλής τάσης ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου υπολογίζεται ανά κιλοβατόρα και πολλαπλασιάζεται με τη χωρητικότητά της. Για παράδειγμα, το οικονομικότερο ηλεκτρικό Citroën C4 έχει μπαταρία συνολικής χωρητικότητας 50 κιλοβατόρων. Σύμφωνα με την έρευνα του γαλλικού περιοδικού L'Argus, η τιμή 1 κιλοβατόρα για το ηλεκτρικό C4 είναι 173 ευρώ, που σημαίνει πως η αγορά μιας νέας μπαταρίας θα κοστίσει πάνω από 8.500 σε ένα αυτοκίνητο που καινούργιο κοστίζει γύρω στις 30.000. Δηλαδή, το κόστος της μπαταρίας είναι σχεδόν το 30% της αξίας ολόκληρου του αυτοκινήτου. Να σημειωθεί επίσης πως η μπαταρία του ηλεκτρικού C4 ήταν η τέταρτη φθηνότερη της έρευνας. Για ένα ηλεκτρικό Smart, η νέα μπαταρία κοστίζει 604 ευρώ η κιλοβατόρα. Για αντιστάθμισμα, διαβάζουμε πως οι κατασκευαστές δίνουν κατά μέσο όρο 8 χρόνια εγγύηση για 160.000 χιλιόμετρα και το 70% της χωρητικότητας της μπαταρίας. Επίσης, σύμφωνα με την Geotab, οι μπαταρίες των ηλεκτρικών αυτοκινήτων χάνουν κατά μέσο όρο το 2,3% της χωρητικότητάς τους κάθε χρόνο. Επιπλέον, να τονίσουμε πως η χωρητικότητα της μπαταρίας αλλάζει προσωρινά ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες. Σύμφωνα με έρευνα της AAA, αν ο υδράργυρος πέσει κάτω από τους -7 βαθμούς Κελσίου, η χωρητικότητα της μπαταρίας του οχήματος μπορεί να μειωθεί κατά μέσο όρο περίπου 41%. Ο φόβος για την κατάσταση της μπαταρίας επηρεάζει σημαντικά και τη δυνατότητα πώλησης του δικού σου μεταχειρισμένου ηλεκτρικού οχήματος. Αν η μέση μπαταρία στο αμάξι σου δείχνει 50%, μην περιμένεις να βρεις εύκολα πρόθυμο αγοραστή, εκτός αν ρίξεις πολύ δραματικά την τιμή πώλησης. Τέλος, τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα έχουν γενικά πιο προηγμένους υπολογιστές από τα συμβατικά και είναι σημαντικό να κάνεις ενημερώσεις στο λειτουργικό του σύστημα για την επιδιόρθωση διαφόρων bugs. Προφανώς, κανένα αυτοκίνητο δεν τρέχει Windows. Να ξεκινήσει το Windows Update την ώρα που θα τρέχεις με 120 στην εθνική ή να σου πετάξει καμία μπλε οθόνη. Είναι όμως άλλος ένας παράγοντας που πρέπει να έχεις κατά νου. Η συμβιβαστική λύση. Οφείλουμε να κάνουμε αναφορά και στον τύπο οχημάτων που δεν είναι ούτε ακριβώς θερμικά ούτε ακριβώς ηλεκτρικά. Είναι τα οχήματα που θα έχετε ακούσει με τον όρο υβριδικά. Τα αυτοκίνητα αυτά διαθέτουν και ένα κινητήρα εσωτερικής καύσης και ένα ηλεκτρικό που λειτουργεί με μπαταρία. Ο ιδιοκτήτης ενός υβριδικού οχήματος φουλάρει κανονικά στο βενζινάδικο. Στη συνέχεια, ο εγκέφαλος του οχήματος, ανάλογα με τις συνθήκες, επιλέγει αν θα χρησιμοποιεί τον κινητήρα εσωτερικής καύσης, τον ηλεκτροκινητήρα ή και τους δύο ταυτόχρονα. Σε πολλά υβριδικά αυτοκίνητα, ο ηλεκτρικός κινητήρας είναι ουσιαστικά για υποβοήθηση και οικονομία. Συνήθως λειτουργεί σε χαμηλές ταχύτητες και για πολύ περιορισμένο αριθμό χιλιόμετρων. Σε σταθερές και μεγάλες ταχύτητες λειτουργεί ο θερμικός κινητήρας, ενώ παράλληλα παράγει και ενέργεια με την οποία φορτίζει την μπαταρία του ηλεκτροκινητήρα. Υπάρχουν βέβαια και τα υβριδικά τύπου plug-in. Τα συγκεκριμένα διαθέτουν μπαταρία μεγαλύτερης χωρητικότητας, η οποία φορτίζεται από την πρίζα. Τα υβριδικά αυτού του τύπου μπορούν να ταξιδέψουν από 30 μέχρι 60 χιλιόμετρα αποκλειστικά με ηλεκτροκίνηση. Όταν αδειάσει η μπαταρία, αναλαμβάνει ο κινητήρας εσωτερικής καύσης, χωρίς καμία διακοπή της λειτουργίας του οχήματος. Να τονίσουμε βέβαια πως η μικρότερη χωρητικότητα και ως εκ τούτου οι πολλαπλοί κύκλοι φόρτισης της μπαταρίας ενδεχομένως να τη φθήνουν ταχύτερα. Ίσως το υβριδικό σου ακούγεται σαν μια καλή λύση για να μειώσεις το κόστος χρήσης του αυτοκινήτου
χωρίς τους περιορισμούς του αμιγούς ηλεκτρικού. Στην πράξη όμως, παίρνεις ένα αυτοκίνητο που συνδυάζει δύο διαφορετικά συστήματα κίνησης. Η πολυπλοκότητα αυτή και δυσκολεύει τη συντήρηση και αυξάνει την πιθανότητα να εμφανιστούν προβλήματα. Να πάω με την εξέλιξη ή με την παράδοση? Όπως ελπίζω να σου έγινε σαφές με αυτό το βίντεο, ακόμα και αν βρεις ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο σε παρόμοια τιμή αγοράς με ένα συμβατικό, σε καμία περίπτωση η επιλογή δεν είναι μία ή άλλη. Το ηλεκτρικό προσφέρει οικονομία, ησυχία και οικολογία. Και αν σκοπεύεις να το χρησιμοποιείς κυρίως για μετακινήσεις μέσα στην πόλη ή έστω για πολύ μικρές διαδρομές μερικών δεκάδων χιλιόμετρων, είναι σίγουρα μια καλή επιλογή. Όμως, για να συμφέρει πραγματικά, θα πρέπει να έχεις τη δυνατότητα να το φορτίζεις στο σπίτι. Αν ενδιαφέρεσαι για μια μεγαλύτερη εκδρομή ή να το πάρεις μαζί σου στις διακοπές σε κάποιο νησί, θα πρέπει να είσαι εξαιρετικά καλά οργανωμένος. Και το πιθανότερο είναι το θέμα της φόρτισης να σου προξενήσει μεγάλο άγχος. Δεν πρέπει βέβαια να ξεχνάμε πως όσες λίστες με υπέρ και κατά αν κάνουμε, το αμάξι είναι σε μεγάλο βαθμό προσωπική υπόθεση. Και όταν πρόκειται να δώσεις συνολικά χιλιάδες ή και δεκάδες χιλιάδες ευρώ για ένα όχημα, ο νούμερο ένα παράγοντας είναι το να μείνεις ευχαριστημένος από την επιλογή σου στην καθημερινότητά σου. Άσχετα τι λέει ένας χοντρός καράφλας στο ίντερνετ. Όπως και να έχει, κάνει τη δωρεάν εγγραφή στο Freedom24 από το link μας στην περιγραφή και το πρώτο σχόλιο, για να ξεκινήσεις να επενδύεις με ένα ωραίο μπόνους.